Μετά από 7 μήνες προσμονής, έφτασε επιτέλους ο καιρός να τη συναντήσουμε ξανά. Οι τσίχλες και οι κοκκινολέμιδες που μαρτυρούν την παρουσία της στα δάση ήδη κυλαϊδούν ανάμεσά μας. Όμως αυτή, περήφανη και ακριβοθόρητη, δεν αφήνει οποιονδήποτε να την αντικρίσει. Παρά μόνο αυτούς που τους συνδέει μαζί της μια μυστήρια σχέση πάθους. Αυτούς που την αποχαιρέτησαν στα τέλη του περσινού Φλεβάρι, ανυπομονώντας να τη συναντήσουν ξανά τον επόμενο Οκτώβρη. Και αυτοί δεν είναι άλλοι από τους αυθεντικούς μπεκατσοκυνηγούς. Αυτούς που με τη συνεργασία των σκύλων τους θα αναμετρηθούν στα ίσα μαζί της. Και αυτή με τη σειρά της θα τους γεμίσει απλόχερα με μοναδικά συναισθήματα που μόνο εκείνη ξέρει να τους χαρίζει. Πάμε να παρακολουθήσουμε λοιπόν τις αντίστοιχες περσινές πρώτες συναντήσεις που χάρισε και σε μένα. Με τη συντροφιά των 2 τετράποδων συγκυνηγών μου λοιπόν, του Virtus Passionis Boss, και του νεαρού γιού του Virtus Passionis Remo, θα ξεκινήσουμε τις πρώτες περιπλανήσεις μας στο δάσος με σκοπό την αναζήτηση και την πολυπόθητη συνάντηση με την ακριβοθόρητη βασίλισσα του δάσους. Ο περσινός Οκτώβρης, όπως και ο φετινός, χαρακτηρίζονταν από παρατεταμένη ανομβρία και συνεχόμενες λιακάδες. Παρόλες τις αντίξωες συνθήκες για την μπεκάτσα, το βιολογικό ρολόι παλιών κυρίως πουλιών τη σωθεί να μεταναστεύσουν ημερομηνιακά προς τους τόπους διακύμασης. Βιολογικό ρολόι με τη μεταφορική του έννοια διαθέτει και ο μπεκατσοκυνηγός. Και ανάλογα με τον τόπο που ζει, το συγκεκριμένο μήνα ξεκινάει το ταξίδι των αναζητήσεων προκειμένου να ανταμώσει με την αγαπημένη του βασίλισσα, η οποία στις πρώτες συναντήσεις μαζί του είναι ιδιαίτερα ανήσυχη και αυτό οφείλεται κυρίως στο ότι δεν έχει προλάβει να εξοικειωθεί με τον τόπο που επέλεξε να διαμείνει. Και ειδικά αν ο τόπος αυτός
είναι φτωχός σε τροφή λόγω των καιρικών συνθηκών, η ανήσυχη συμπεριφορά της γίνεται εντονότερη. Με τον Boss και τον γιο του Ρέμο, λοιπόν, ο οποίος τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο βρίσκεται σε ηλικία 16 μόλις μηνών, πραγματοποιώντας τα πρώτα κυνηγετικά του βήματα στο κυνήγι της Μπεκάτσας, επέλεξα να επισκεφθούμε έναν τόπο αγαπημένο, που σχεδόν κάθε χρόνο μου χαρίζει συναντήσεις με πρώιμες βασίλισσες. Μετά από αρκετή ώρα αναζήτησης, έφτασε η στιγμή που ανυπομονούσα να ζήσω περιμένοντας 7 ολόκληρους μήνες. Η στιγμή που ο ηλεκτρονικός ήχος από το μπίπερ του Boss παρεμβάλλεται στη γαλήνια από το κελαΐδημα των πουλιών ηχό του δάσους. Η φέρμα ήταν κοντινή και εγώ γεμάτος λαχτάρα και αγωνία κινούμαι για να συναντηθώ με τη βασίλισσα. Ο Ρέμο, μη γνωρίζοντας ακόμη τι σημαίνει αυτός ο περίεργος ήχος, βρίσκεται εκτός φάσης. Έρχομαι σε οπτική επαφή με τον Boss και από τη στάση του σώματός του υποψιάζομαι ότι η Μπεκάτσα δεν βρίσκεται κοντά του. Γι' αυτό και επιχειρώ να τον προσπεράσω. Μπράβο, Boss. Η Μπεκάτσα, επαληθεύοντας την ανήσυχη συμπεριφορά των περισσότερων πρώιμων πουλιών, δεν δέχτηκε κοντά της ούτε τον σκύλο ούτε εμένα. Όμως, στο ελάχιστο που με άφησε να την δω, κατάφερα να δω την πορεία της. Και αφού οδήγησα τους σκύλους προς τα εκεί, με ευχάριστη έκπληξη διαπίστωσα ότι πέραν του Boss και ο μικρός και άπειρος τότε Ρέμο απασχολήθηκε με τις αναθυμιάσεις που είχε αφήσει η βασίλισσα πίσω της στο σημείο που προφανώς είχε πιάσει και ξαναπέταξε. Αφού ξεδιάλυνε το γρίφο των αναθυμιάσεων, ο Boss εγκαταλείπει το σημείο και μέσα σε λίγα λεπτά το μπίπερ του ηχεί και πάλι στη φέρμα σε απόσταση 310 μέτρων. Και ενώ έχω διασχίσει απόσταση 300 σχεδόν μέτρων εντός του δάσους, με μεγάλη μου έκπληξη εντοπίζω τη θέση του Boss, ο οποίος φερμάρει σε καθαρό σημείο, δείχνοντας την άκρη ενός χωματόδρομου. Μπράβο, ρε Boss! Μπράβο, αγόρι μου! Μπράβο, αγόρι μου! Φέρ' το! Η πρώτη της χρονιάς! Φέρ' το, αγόρι μου! Μαζεύουμε και τα φυσίκια. Έλα, αγόρι μου, φέρ' το. Πού είσαι, φέρ' το. Μπράβο, Boss. Ρέμο. Ο μικρός Ρέμο
έχασε άλλη μια ευκαιρία να συναντηθεί με την Βασίλισσα που τόσο αριστοτεχνικά εντόπισε ο πατέρας του σε δύο θέσεις της και ήρθε στο σημείο μετά τον ήχο της τουφεκιάς. Το πρώτο πουλί της χρονιάς. Σε πολύ ωραία φέρμα του boss. Συνεχίζουμε. Κατάφερε όμως να γευτεί την πρώτη του μπεκάτσα. Ρέμο, έλα να εκπαιδευτούμε. Έλα, Ρέμο. Μπράβο, μπράβο. Αυτό ψάχνουμε, αυτό ψάχνουμε. Boss, αγόρι μου. Και επειδή το αγώγι ξυπνά τον αγωγιάτη, όπως λέει μια γνωστή παροιμία, που στην προκειμένη περίπτωση το αγώγι είναι το θύραμα και ο αγωγιάτης ο νεαρός Ρέμο, αξίζει να παρακολουθήσουμε όσο άλλαξε η συμπεριφορά του στην επόμενη συνάντηση που φρόντισε ο πατέρας του να βιώσει. Ο οποίος με μία φέρμα του σε απόσταση 121 μέτρων οδηγεί το Ρέμο και εμένα στην επόμενη συνάντηση της ημέρας. Αφού πρώτα βέβαια του απέσπασε την προσοχή ένας κότσιφας. Φτάνω στη θέση του boss και έρχομαι σε οπτική επαφή μαζί του. Με μία εκφραστική στάση φέρμας, δείχνει προς το πυκνό, περιμένοντάς με υπομονετικά, προκειμένου να συνεργαστούμε για την κάρπωση του κοινού μας πόθου. Για άλλη μια φορά, ο boss κάνει εξαιρετικά τη δουλειά του. Με παίρνει από το χέρι για να μου δείξει πού ακριβώς κρύβεται η μπεκάτσα. Όμως, αρνούμαι να πάρω καλή θέση και αποφασίζω να περιμένω τον Ρέμο προκειμένου να του δοθεί η ευκαιρία συνάντησης μαζί της. Πραγματικά, στη συγκεκριμένη Βασίλισσα έχω μεγάλη υποχρέωση. Ήταν αυτή που ξεκλείδωσε από τόσο νωρίς το μυαλό του μικρού μου Ρέμο. Ήταν αυτή που του δώρισε το μεγαλύτερο λιθαράκι εμπειρίας προκειμένου να κριθεί αντάξιος στις μελλοντικές αναμετρήσεις μαζί της. Και μιας και δεν την καρποθήκαμε, η επόμενη αναμέτρηση δεν άργησε να έρθει. Μιας και ο πατέρας του μας την εξασφάλισε απλόχερα 100 μέτρα παρακάτω. Φτάνω κοντά στο σημείο της φέρμας και διακρίνω τον boss να φερμάρει παράλληλα σε μία πυκνή ρεματιά. Βλέποντάς τον να ποντάρει προς τα δεξιά μου, παίρνω την απόφαση να κυκλώσω το σημείο. Και με ευχάριστη έκπληξη, ακούω και ένα δεύτερο μπίπερ να έχει. Αυτό του Ρέμο. Ξαναέρχομαι σε οπτική επαφή με τον boss. Ο Ρέμο βρίσκεται λίγα μέτρα πιο πίσω, ακινητοποιημένος στην πρώτη του συνένεση στον πατέρα του. Δεν περίμενα να τα κάνει όλα σωστά. Και μόλις με βλέπει να προσεγγίζω, αφήνει τη θέση του και πλησιάζει και αυτό στο σημείο με την απορία ζωγραφισμένη στο πρόσωπό του.
παίρνοντας την λάθος απόφαση. Μπράβο ρε Μποσάρα. Πήραμε. Μπράβο αγόρι μου. Ρέμο, φέρ' το. Έλα. Έλα. Μπράβο Ρέμο, μπράβο. Μπράβο σου Ρέμο. Έλα, φέρ' το έξω. Έλα Ρέμο, έλα. Εδώ ρε, στο χέρι μου τη φέρεις ρε, στο χέρι. Πριν σχολιάσω οτιδήποτε για την αλλαγή της συμπεριφοράς προς το καλύτερο του μικρού Ρέμο, πρέπει να αναφέρω ότι για το κτίριο που φαίνεται πίσω από την τουφεκιά μου πρόκειται για ένα ρυπωμένο, μισογκρεμισμένο οίκημα που βρίσκεται στην καρδιά του ελαττόδασους. Μπράβο, δικιά σου αγόρι, δικιά σου. Όσο για τον μικρό, μια συνάντηση ήταν αρκετή ώστε στην επόμενη που φρόντισε ο πατέρας του να έχει, να προβεί στα μισά λάθη από ό,τι προηγουμένως. Αυτή άλλωστε είναι και η έννοια της βελτίωσης. Μαγεία. Συνεχίζοντας το επεισόδιο, θα παρουσιάσω μεμονωμένα κυνήγια της ίδιας περίοδου, ξεκινώντας με μια πραγματικά μεγάλη φάση, την οποία μου χάρισε ο συνήθις ύποπτος, ο Μπος. Σε έναν τόπο, όπου κύριο χαρακτηριστικό στη μορφολογία του εδάφους ήταν οι μεγάλες κλίσεις. Όταν ήρθε η φέρμα του Μπος λοιπόν, κλήθηκα να κατέβω μία απόσταση 160 μέτρων περίπου, σε έδαφος που λόγω της ξηρασίας γλιστρούσε υπερβολικά και μου επέβαλε να προσέχω το κάθε μου βήμα. Ο νεαρός Ρέμο, κινούμενος αντιδιαμετρικά από τον πατέρα του πριν τη φέρμα, βρίσκεται εκτός της ακουστικής εμβέλειας του Πίπερ. Μετά από αρκετή ώρα προσεκτικής κατάβασης, καταφέρνω να φτάσω στη θέση που βρίσκεται ο σκύλος. Ίσα που ξεχωρίζει το κεφάλι του ανάμεσα στα μικρά ελατάκια. Δείχνει προς το μέρος μου και στη μεταξύ μας απόσταση μεσολαβεί σχετικά καθαρό έδαφος. Μέχρι που διακρίνω την μπεκάτσα να προχωράει μπροστά του.
Παιχταρά μπος. Φέρτο. Ρε φίλε, μεγάλη φάση. Μεγάλη φάση. Κατέβηκα 200 μέτρα. Και ευτυχώς τα κατέβηκα, δεν τα ανέβηκα. Και την είδα να περπατάει κάτω. Έλα μπος εδώ αγόρι μου, εδώ. Ο λόγος για τον οποίο χαρακτήρισα τη φάση μεγάλη δεν ήταν η απότομη πλαγιά. Ούτε η σχετικά μεγάλη απόσταση και η διάρκεια που απαιτήθηκε προκειμένου να φτάσω στη φέρμα, κρίνοντας από την ολισθηρότητα του εδάφους. Μένω στο ότι για περίπου 5 λεπτά αυτό που χώριζε τον boss από την πεκάτσα ήταν ένας κορμός. Και αν δεν έφτανα ακριβώς από πάνω της για να την ενοχλήσω, ποιος ξέρει άραγε πότε θα πετούσε. Παιχταρά μπος. Αυτό που μόλις παρακολουθήσαμε ήταν ένα πραγματικά υπέροχο μπλοκάρισμα μπεκάτσας. Πού είναι ρε, πού είναι? Ο νεαρός Ρέμο με τη σειρά του, παρόλο που προσέγγισε στο σημείο αφού όλα είχαν τελειώσει, εντοπίζει τη θηρευμένη βασίλισσα, παίρνοντας άλλο ένα ωφέλιμο μάθημα. Πού είναι? Μπράβο Ρέμο. Έλα Ρέμο, έλα. Μπράβο. Έλα Ρέμο. Μπράβο αγόρι μου. Έλα. Μπράβο αγόρι μου. Μπράβο boss. Μπράβο. Σε μια φανταστική φάση. Δύσκολη και ωραία. Συνεχίζουμε. Αγόρι μου. Στη συνέχεια θα πάρει σειρά ένα κυνήγι που πραγματοποίησα με τον φίλο Βασίλη και τα κουρτσχαρ του Κίμη και Φρόντο. Ένα κυνήγι που πραγματοποιήθηκε στις αρχές του περσινού Νοέμβρη και μας επιφύλασε αναμετρήσεις με δύσκολα πουλιά. Ο τόπος, όπως και ο προηγούμενος, είχε κύριο χαρακτηριστικό του τις μεγάλες κλίσεις στις πλαγιές. Η πρώτη φέρμα ήρθε από τον εμπειρότερο της παρέας, τον Μπος, ο οποίος με μία φέρμα του σε απόσταση 148 μέτρων μας οδηγεί στην πρώτη συνάντηση της ημέρας. Τρεχάτε ποδαράκια μου. Όμως, καθώς κινούμασταν προς το μέρος του, το μπίπερ του σταματά. Και μετά από λίγο βλέπω τη Βασίλισσα να πετάει ψηλά από πάνω μας. Να τη ρε. Πέρασε από πάνω μας. Ρε, νόμιζα ότι ήταν φάσα.
Πάνω από τα άλατα. Εκεί. Δεν μας καταδέχτηκε η κυρία στην πρώτη μας συνάντηση. Σίγουρα θα είχε τους λόγους της. Όμως είδα την πορεία της και θα επιχειρήσουμε να την ξαναβρούμε. Το μπίπερ του Boss δεν άργησε να ηχήσει και πάλι στη φέρμα, το οποίο μας καλεί να κινηθούμε και πάλι σε μία απόσταση 150 μέτρων. Οι πλαγιές στο συγκεκριμένο τόπο, όπως προανέφερα, είναι απότομες και η μετάβασή μας στο σημείο της φέρμας, πέρα από αργή, είναι και ιδιαίτερα κοπιαστική. Το δεύτερο μπίπερ που ακούγεται είναι του μικρού Ρέμο, ο οποίος δείχνει φορά με τη φορά να μπαίνει όλο και καλύτερα στην κάθε φάση που του εξασφαλίζει ο πατέρας του. Ούτε τώρα μας καταδέχτηκε, με τη διαφορά ότι δεν πέταξε για να αλλάξει σημείο, αλλά έκανε το λάθος να περπατήσει. Και ο Boss με τη σειρά του ποντάρει ιχνηλατώντας τη διαδρομή της μπεκάτσας και ξαναφερμάρει 40 μέτρα ψηλότερα. Κίμη και Ρέμο συνενούν στη φέρμα του Boss, ενώ ο νεαρός Φρόντο κινείται προς την πρώτη συνάντηση της ζωής του. Μπράβο ρε Μποσάρα. Μπράβο ρε Μποσάρα. Την αξίζαμε. Φέρτο. Πού είναι? Πού είναι? Δεν ξέρω. Είδες που έπεσε? Κάπου εδώ μέσα έπεσε. Μπεκατσούλα της προηγούμενης φάσης. Σε ημέρα με πολύ ανήσυχα πουλιά, τη βρήκαμε στη δευτεροτρίτη θέση της. Η μαγεία της συνάντησης, όταν συνδυάζεται με την ικανοποίηση της κάρπωσης, ως αποτέλεσμα μιας επιτυχούς συνεργασίας ανθρώπων και σκύλων, δημιουργεί συναισθήματα τόσο μοναδικά που δύσκολα μπορούν να περιγραφούν με λόγια. Μπράβο φίλε. Μπράβο. Και στα τέρια της. Μετά τις πολυαναμενόμενες έντονες βροχοπτώσεις που είχε ο Νοέμβρης στο πρώτο 15ημερο του, ακολούθησαν οι πρώτοι πάγοι. Συνθήκες ιδιαίτερα ιδανικές για τον μπεκατσοκυνηγό, μιας και μπορεί να προβλέψει πού μπορεί να υπάρχουν αυξημένες πιθανότητες παρουσίας της ακριβοθόρητης βασίλισσας. Έτσι, με τη συντροφιά του φίλου Στράτου και των σκύλων μου, ξεκινήσαμε άλλη μια περιπλάνηση στο δάσος, προκειμένου να ανταμώσουμε την απόλυτη βασίλισσα.
Η πρώτη φέρμα στο συγκεκριμένο κυνήγι δεν άργησε να έρθει. Και ήρθε από τον Μπος σε μία απόσταση 118 μέτρων. Παρέα με το Στράτο λοιπόν, κινούμαστε για να κλείσουμε το σημείο της φέρμας και τον Ρέμο να είναι για άλλη μια φορά δυστυχώς εκτός ακουστικής εμβέλειας του μπίπερ του πατέρα του. Γιάννη, πάω από πάνω. Έρχομαι σε οπτική επαφή μαζί του και τον αντικρίζω για άλλη μία φορά να φερμάρει στα όρια του πυκνού. Μπράβο ρε Μπος. Από πού σηκώθηκε ρε? Τι μακριά ρε φίλε, μετά τις ντουφεκές σου την είδα. Τη στιγμή της φέρμας, οι παλμοί του κυνηγού βρίσκονται στα κόκκινα. Και από τη στιγμή που θα ακουστεί ο ήχος του φτερουγίσματος, όλα συμβαίνουν σε κλάσματα δευτερολέπτου. Το κωμικό της υπόθεσης λοιπόν ήταν ότι μετά από συζήτηση διαπιστώσαμε ότι επρόκειτο για 2 βασίλισσες και όχι για 1. Πολύ μακριά ρε φίλε. Μπράβο ρε Μπος. Και εδώ την είδα εγώ. Όχι, από εδώ έτσι. 2 ήταν. Και σου φύγε πάνω από εκεί. Η άλλη έφυγε εδώ ρε φίλε. Εσύ του φέκεσαι σε κοινή. Η μία έπεσε από τις 2. Έλα ρε μου. Έλα, μέσα. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Μπράβο. Έλα ρε μου. Έλα δουλέψουμε λίγο απόρτα. Φίλε στην πεκάτσα παίζουν όλα. Μπράβο ρε. Τι βρήκες, μπράβο. Το πουλί της προηγούμενης φάσης, τα οποία ήταν 2 τελικά, καρποθήκαμε το 1. Εντάξει, μην μου πας το χέρι όμως. Εντάξει. Μπράβο. Το κυνήγι της Μπεκάτσας, αναμφισβήτητα, είναι γεμάτο εκπλήξεις. Η μεγαλύτερη για μένα, στο συγκεκριμένο κυνήγι, συνέβη λίγο παρακάτω. Όταν το μπίπερ του μικρού Ρέμο ξεκίνησε να χτυπά επίμονα στη φέρμα σε απόσταση 85 μέτρων προς την πορεία που πέταξε η δεύτερη βασίλισσα. Σε αυτή τη φάση ήταν σειρά του Μπος να βρίσκεται εκτός ακουστικής εμβέλειας από τον μπίπερ του γιού του. Η πλαγιά είχε πολύ έντονη κλίση και μαζί με το Στράτο καταβάλουμε έντονη προσπάθεια προκειμένου να φτάσουμε στο σημείο.
έρχομαι σε οπτική επαφή με τον Ρέμο. Ο Στράτος κινείται δεξιά του, όπου υπάρχει άνοιγμα από τα δέντρα. Μπράβο Ρέμο! Μπράβο αγόρι μου! Μπράβο Ρέμο! Πήρες! Όχι, Γιάννη. Ο κορμός ρε φίλε μου, την έφαγε. Δεν πειράζει. Την είδες εσύ? Την είδα πίσω από τον κορμό εδώ. Δεν μπορούσα να το πέκυσω. Δεν με πάει σήμερα. Μου την έφαγε εδώ ο κορμός στην άρπαξε. Μπράβο ρε Ρέμο. Ο σκύλος ήταν εδώ. Ναι, ο σκύλος ήταν εδώ, φέρμανε. Και πήγα πίσω από το σκύλο για να γράψω το σκύλο και να έρθω. Έχω χάσει πολλές μπεκάτσες για να γράφω το σκύλο στη φέρμα. Αλλά επειδή τον είδα προς τα που ήταν η μύτη, γι' αυτό σου είπα. Δεν ξέρω, το κατάλαβες έτσι που σου έκανα. Να κυκλώσεις Ναι, λίγο. κατάλαβα, την κυκλώσετε, αλλά κι εγώ ρε φίλα. Η μαγεία που κρύβει το κυνήγι της απόλυτης βασίλισσας, επουδενή δεν αφορά μόνο τον αριθμό της κάρπωσης. Το πλήθος και η ένταση των συναισθημάτων που αναπτύσσονται στον πεκατσοκυνηγό σε κάθε αναμέτρηση μαζί της είναι μοναδικά. Και από τη στιγμή που δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι την ευκαιρία να τα ζήσουν, πώς να μην αισθάνεται τυχερός και προνομιούχος. Και μιας και το σενάριο του 5ου επεισοδίου της σειράς με τα μάτια του πεκατσοκυνηγού συνέπεσε με τα στάδια εξέλιξης του νεαρού Ρέμου στην παρθενική του χρονιά στο κυνήγι της βασίλισσας, μπορούμε να συμπεράνουμε ότι οι συναντήσεις μαζί της είναι αυτές που ενεργοποιούν το μυαλό ενός νεαρού μπεκατσόσκυλου. Είναι αυτές που θα το κάνουν να συνειδητοποιήσει τη φύση του και μαζί με τον κυναγωγό του να λαχταρά να βιώνει συχνά τη συνάντηση μαζί της. Ο Ρέμο λοιπόν, μέσα σε 1,5 μήνα περίπου και κατόπιν συναντήσεων με 5-6 μπεκάτσες που φρόντισε ο πατέρας του να έχει, από εκεί που δεν ήξερε τι σημαίνει ο ήχος του μπίπερ, κατάφερε να μπλοκάρει με αξιώσεις την πρώτη δική του βασίλισσα, δίνοντάς μου τη μέγιστη ικανοποίηση που τον πίστεψε από κουτάβι. Άλλο ένα επεισόδιο της σειράς με τα μάτια του πεκατσοκυνηγού και συγκεκριμένα το επεισόδιο 5 έφτασε στο τέλος του και από εμάς τους τρεις σας ευχόμαστε υγεία και μια συναρπαστική σεζόν μπεκάτσας με μπόλικες συναντήσεις. Καλή σεζόν σε όλους. Γεια σας. Κάντε γεια ρε. Κάντε γεια.